Μου είπε ότι θα γίνει παπάς. Άρα και εσύ παπαδιά, Μοιραία. Ναι, και εγώ παπαδιά. Δεν έγινε παπάς, δεν έγινες παπαδιά. Ναι, μάλιστα. Και εσύ έλεγες εδώ ο παπάς, εκεί ο παπάς, που είναι ο παπάς και δεν είδες ποτέ τον παπά. Μάλιστα. Εκεί είναι το δράμα μας. Το σπίτι μέσα μου το σπάει, μου τα έχει σπάσει όλα τα πράγματα μέσα στο σπίτι από ρολά. Περίμενε, δεις πως ανεβαίνεις. Μέχρι τζάμια, μέχρι ντουλάπια κουζίνας, μέχρι ντουλάπια λουτρού, μέχρι πατώματα, όλα μου τα έχει σπάσει. Εξειδικεύεται στο ξύλινο από ό,τι καταλαβαίνω. Εξειδικεύεται στο ξύλινο. Με κτήθη σε άντρες να πάω να κάνω αυτό που δεν πρέπει να κάνω για να μεγαλώσω το παιδί μου και τον εαυτό μου. Την εκτήθη. Μάλιστα. Από τον Παπαδηλίκη το πήγατε στο άλλο άκρο. Στο Τζιβιτζιλίκι. Ναι. Είπε παπαδιά. Δεν κάνει για παπαδιά. Δεν κάνεις εσύ για παπάς. Δεν κάνεις εσύ για παπάς, δεν πήγαινες σε καμία ιερατική σχολή, απλώς έπαιρνες μία τσάντα στον νόμο και μας κορόιδευες ότι δήθεν πήγαινες σε κάποια ιερατική σχολή στη Δινοκράτους, ενώ δεν πήγαινες σε καμία ιερατική σχολή στη Δινοκράτους. Κοροϊδεύεις τους γονείς μου, κοροϊδεύεις εμένα, κοροϊδεύεις από 3 φορές σε είχαν φέρει, τύφλα μεθυσμένο στο σπίτι σε είχαν φέρει, ανθρώποι που είναι σερβιτόροι μέσα στο κονάκι. Να ρωτήσω κάτι, εσένα έχει σύζυγο ο Γιώργος και με έχει μεθύσει μόνο 3 φορές και έχει έρθει τύφλα μεθυσμένος. Είχε μόνο 3 φορές τύφλα μεθυσμένος. Μόνο 3 φορές, ο καημένος. Τώρα θα δεις γκαζόνιασε, δεν αστείευεται. Τον έχω πιάσει στα καφενεία που πίνει μπύρες. Κοιτάει το Θεό απάνω, πας και το βρει. Πίνει εκεί. Πού είσαι Παναγία μου. Τα λεφτά που του δίνει η μάνα του, το χαρτζηλίκι που του δίνει η μητέρα του. Το σκορπάει στα ηχεία, στον αγοράζει ηχεία, στον αγοράζει δισκάκια για να ακούει τα... Εμένα δεν μου έχεις προσφέρει και εμένα τίποτα. Ποιος σου προσφέρει. Σουτιέν δεν μου έχεις αγοράσει ποτέ. Εσύ βρήκες έναν Αντώνη και χωρίς σουτιέν, μια χαρά είσαι. Κάθισε. Δώστε. Το κόκκο του πατέρα μου, το υδρότα του πατέρα μου, το κόκκο των γονέων μου, που με τίμιο υδρότα οι γονείς μου μου αγοράσανε το σπίτι. Δεν με πήρες Αφρική, ούτε Αφρική με πήρες, ούτε με χωρίς σπίτι με πήρες φρικισμένη, με πήρες με τα όλα μου, με πήρες τίμια, με πήρες καλή γυναίκα, που ήθελες να βρεις μια καλή γυναίκα όταν ήρθες να με ζητήσεις. Ωραίες ώρες περνάει αυτάς μέσα στο σπίτι. Ότι θα γίνεις και θα γίνεις. Τρελαίνεσαι. Ο Άδωνης γυναίκα, τρελαίνεσαι. Το έχει καταστρέψει, σας μιλώ ειλικρινά, το έχει καταστρέψει το πάτωμα. Το έχει καταστρέψει. Έχεις κάνει βαθιές χαραγματιές για να βάλεις τα ηχεία. Θα πω κάτι. Συγγνώμη, όχι, είναι πολύ σοβαρό αυτό. Έχεις κάνει βαθιές χαραγματιές στο πάτωμα. Θα τρελαθούμε. Πάμε παρακάτω, δώσε. Έχει κάνει και δαχτυλιές στα τζάμια. Ναι. Και δαχτυλιές και κλωτσιές. Δεν παλεύεις, αγόρι μου. Θα σε παρακαλέσω για κάτι. Να μην μιλήσετε για λίγο. Να μην μιλήσω. Εντάξει. Εσύ ηρέμησες τώρα λίγο. Δεν σας λέω ψέματα. Δεν σας λέω ψέματα καθόλου. Το κόκκο του πατέρα μου, το υδρότα του πατέρα μου, το κόκκο των γονέων μου. Τι παπάς! Και τρελαίνεσαι, Θεέ μου! Να τρελαθώ, Παναγία μου! Ένα ποδήλατο να φύγω, δεν αντέχω!